Λιάς από το σημερινό ντέρμπι. Κάνει η ομάδα και αν η νίκη της ομάδας είναι δίκαιη. Πιστεύω ότι είναι δίκαιη, γιατί η ομάδα έπαιξε με 9 παίχτες. Απευλήθη ο παίκτης μας ο Μπαλγάμος από το 10ο λεπτό και υπερέβαλαν τα παιδιά τους εαυτούς τους και κατέφεραν αυτό που κατάφεραν. Πιστεύω μετά από αυτό το παιχνίδι έχουμε θέσει σοβαρή υποψηφιότητα να ανέβουμε και θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο. Εύχομαι σε όλους καλό Πάσχα, καλές γιορτές και θα περιμένουμε να δούμε για την άνοδο. Με το χέρι στην καρδιά πιστεύεις ότι το δεύτερο γκολ του παίχτη της ομάδας σας ήταν από κανονική θέση ή υπήρχε offside? Γιατί είδαμε και τον πρόεδρο της Δάφνης που διαμαρτυρήθηκε έντονα στον κύριο Δημητρόπουλο. Για εκείνη τη στιγμή έφευγα γιατί είχα κάποιο πρόβλημα και δεν το είδα καθόλου. Δεν μπορώ να πω τίποτα. Κύριε Αντιπρόεδρε, τι έχει να πείτε? Καταρχάς να ευχηθώ σε όλο τον κόσμο να έχει καλό Πάσχα με ειρήνη και ευτυχία. Και δεύτερον να ευχηθώ τα καλύτερα για την ομάδα μας. Η ομάδα προσπάθησε σήμερα με αντίξωες συνθήκες, με λιγότερους παίχτες, με βασικές ελλείψεις και κατάφερε και πήρε αυτό το αποτέλεσμα το οποίο είναι δίκαιο. Θα περίσω ότι είναι με το ένα πρώτη στη β' κατηγορία τώρα. Εύχομαι να είναι έτσι τα πράγματα. Ελπίζω η συνέχεια να είναι ακόμα καλύτερη και να καταφέρουμε όχι να βγούμε μόνο δεύτερη, να βγούμε και πρώτη. Είμαστε καλή επιτυχία στη συνέχεια και καλό Πάσχα. Ευχαριστώ και επίσης.